Ξέρω ότι έχεις βαρεθεί και εσύ να σκοτώνεις τα φυτά σου, αλλά σου έχω τη λύση. Στο Agrones θα βρεις πλήρη γκάμα γλαστρών λετσούζα με σύστημα αυτοποτισμού, ώστε να ξεχνάς να τα ποτίσεις χωρίς αυτά να πεθαίνουν. Σήμερα θα φυτέψω αυτό εδώ το παχύφυτο για τη φίλη μου την Πόπη, που πιστεύει ότι τα φυτά δεν χρειάζονται νερό και ήλιο, αλλά θα της αποδείξω ότι μπορεί να ζήσει χωρίς νερό μέσα σε αυτήν την υπέροχη λετσούζα. Για τη φίλη μου την Πόπη διάλεξα την Puro Color 20. Ξεκινάμε φορώντας τα υπέροχα γαντάκια μας για να μην λερώσουμε τα υπέροχα χεράκια μας. Υπάρχουν δύο συστήματα στη λετσούζα. Υπάρχει το πόντισμα με φυτίλι, όπου το δοχείο νερού γεμίζει, βρέχεται το φυτίλι και επομένως μεταφέρει την υγρασία στις ρίζες του φυτού. Υπάρχει και με δοχείο, το οποίο γεμίζουμε το δοχείο και αυτό δίνει το νερό στο φυτό μας. Η φίλη μου η Πόπη επέλεξε με φυτίλι, αυτή θα φυτέψουμε σήμερα. Κάθε γλάστρα συνοδεύεται με το υπόστρωμα της λετσούζα, το οποίο περιέχει και λιπάσμα. Θέλω να είστε χουμπαντάδες όταν ρίχνετε υπόστρωμα. Καταπληκτικά. Βγάζουμε το υπέροχο φυτάκι μας. Συμπληρώνουμε φυτόχωμα από τον αναγνώστου για κάκτους και παχύφυτα. Καταπληκτικά. Είμαι πάρα πολύ καλός στο να μην λερώνω. Λοιπόν, πώς ξέρουμε ότι το νερό επαρκεί για το φυτό μας? Η λετσούζα διαθέτει αυτό εδώ το διχτάκι που είναι χρώματος κόκκινου και το οποίο ανεβαίνει ανάλογα με τη στάθμη του νερού στο δοχείο. Γεμίζουμε το δοχείο μας με νεράκι. Θετούμε τη γλάστρα με το φυτό μας και κάνουμε και ένα πόντισμα στο ίδιο το φυτό. Και εδώ βλέπουμε ότι έχει ανέβει ο δείκτης κάτω το max, που σημαίνει ότι το φυτό μας έχει το νερό που του χρειάζεται. Θα πάρει πάνω από 12 μέρες για να καταναλώσει αυτό το νερό. Τώρα, επειδή είναι φρέσκο φυτεμένο, ίσως χρειαστεί λίγο νωρίτερα να το ξαναποτίσουμε από πάνω για να δέσουν οι ρίζες. Την πλήρη γκάμα γλαστρών λετσούζα θα τη βρείτε στο φυσικό μας κατάστημα, Αβέροφ 21 στην Τολεμαΐδα, καθώς και στο agrones.gr. Σας περιμένουμε!